1571, 16 Σεπτεμβρίου. Ο χριστιανικός στόλος αποτελείται από 6 γαλεάσες, 10 ναυαρχίδες, 38 βαριές γαλέρες και 154 γαλέρες, συνολικά 208 πλοία, και μεταφέρει δύναμη πεζικού 26.000 ανδρών, από τους οποίους οι 8.000 είναι Έλληνες. Ο συμμαχικός στόλος αποπλέει από τη Μεσίνη. Περνά από τον Γκρό. 3 με 4 Οκτωβρίου, και ενώ ο στόλος είναι στο φυσκάδιο της Βόρειας Κεφαλονιάς, φτάνει οι γραμμείς που ανέκοψαν τα λιερινά και τα έτρεψαν σε υποχώρηση. Κατά τη διάρκεια της ναυαρχίας, για περισσότερο από 5 ώρες, τα οθωμανικά πολυβολία από το Ρίο και το Αγγίλιο σφυροκοπούσαν συνέχεια το συνασπισμένο στόλο των Δυτικών.